Ντροπή σου. Δεν είναι παρά μια μαϊμουδίτσα κι όμως τον αφήνεις να σε κοροϊδεύει. Μα αυτός είναι. Μην αντιμιλάς. Συγγνώμη. Ξέρεις γιατί σε έκανα αφεντικό. Να φέρεσαι σαν αφεντικό και να κανονίσεις το θέμα. Θα βάλω τα πράγματα στη θέση τους. Εντάξει. Ναι. Καμπαμαρού. Ο Καμπαμαρού είναι τυχερός. Ζει με τη Μάη ο Κούμπο. Πήρε εχνίκηση για μας. Πρέπει πρώτα να είμαστε φίλοι. Είναι καλό παιδί. Ναι, αυτός μπορεί να ξεφορτωθεί τους παλιάνθρωπους από το σχολείο. Φεύγω. Οχού, θα μ' ακούσει η γιαγιά και θα μου πει να πάω στο σχολείο με τον Καμπαμαρού. Είμαι βέβαιη. Καμπαμαρού! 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 Τι, αυτοί ήρθαν εδώ για να τον πάρουν μαζί τους. Θα το σκάσω από την πίσω πόρτα. Μα τι έφυγε κιόλας. Δεν νομίζω. Καμπαμαρού! Καμπαμαρού! Εσείς παιδιά. Κυρία Κούμπο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ήρθατε να πάρετε τον Καμπαμαρού? Μάλιστα κυρία. Θέλουμε να γίνουμε φίλοι του. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Μα γιατί να το κάνω αυτό? Τέλος, σας πηγαίνω. Καμπά. Γεια! Τι κάνεις εδώ, με αυτό το κουτί? Τι θα έλεγες αν έκανα αυτό κουτί για το φαγητό μου? Κουτί για το φαγητό σου? Ναι, κουτί για το φαγητό μου. Να το γεμίσω ολόκληρο με ρύζι και... Να το γεμίσεις με ρύζι. Και να το σκεπάσω με τηγανιτές καραβίδες. Τηγανιτές καραβίδες, καραβίδες. Και θα τα φάω όλα. Τι συμβαίνει? Έχω πονοκέφαλο. Μην είσαι ντροπαλή. Ταράζεσαι που με βλέπεις. Δεν είναι ανάγκη. Α, το έφερες. Το έπλυνα και το στέγνωσα. Θα το πάρεις μέσα? Μου χρειάζεται. Τι κάνεις? Αυτό είναι το κουτί για το φαγητό μου. Το βρήκα. Αυτό είναι ο σκουπιδοντενεκές. Δεν είναι κουτί για φαγητό. Σκασμός. Δεν είναι σκουπιδοντενεκές. Είναι ο σκουπιδοντενεκές. Καμπαμαρού, εδώ ήσουνα. Ήρθαν οι συμμαθητές σου να σε πάρουν για το σχολείο. Καλημέρα. Μου πήρε το κουτί που βρήκα. Γιαγιά, άκουσέ με. Το κουτί του φαγητού μου έσπασε χθες. Γι' αυτό έψαχνα να βρω άλλο. Και έπειτα? Μου πήρε το κουτί που βρήκα. Θα τον τιμωρήσω. Θα τον τιμωρήσω. Κουτί για φαγητό. Ναι. Δεν είναι ωραίο, αλλά θέλω να το γεμίσω με ρύζι. Θα το γεμίσω σε πάνω. Απίστευτο. Αυτή είναι μια καλή ιδέα, Καμπαμαρού. Αλλά αυτό είναι ένα σκουπιδοντενεκές. Σκουπιδοντενεκές. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Σκουπιδοντενεκές. Μα έχει τόση σημασία? Συγγνώμη. Έχει τόση σημασία? Να, δεν ήθελα να πω. Κυρία, θα πάρω καινούριο σκουπιδοντενεκέ αύριο. Έτσι, για σήμερα μπορώ να βάλω κάπου αλλού.